We have with us, σήμερα έχουμε μαζί μας μία ψυχίατρος, μοναδική στο είδος της, όπως όλοι οι ψυχιατροί είναι μοναδικοί στο είδος τους, η Παναγιώτα Στυλιανού. Είναι ένα μεγάλο εργαλείο για μας, ένα μέσο εργαλείο για μας, για ανθρώπους που πάσχουν από θέματα ψυχικής υγείας και από ανθρώπους που πάσχουν για αυτό το φαινόμενο σήμερα που είναι η τέταρτη αιτία θανάτου προπάντως στην Κύπρο, η άνοια. Θέλω να καλωσορίσω την Παναγιώτα Στυλιανού, την ψυχίατρο μας, εδώ στο Sozo Brain Center. Δεν θα μπορούσα να ανοίξω το πρώτο podcast χωρίς εσένα και να σου πω και το λόγο. Πάντα έβλεπα το Sozo Brain Center πριν 10 χρόνια, πριν 5 χρόνια, για να αλλοιοποιηθεί σήμερα και να έρθει όλα σιγά σιγά μαζί. Και πιστεύω έχει και ένα χέρι Θεού μέσα. Το πιστεύω αυτό. Ότι δεν μπορείς να έχεις εγκέφαλο χωρίς νευρολόγο και χωρίς ψυχίατρο. Μαζί με τους νευροεπιστήμονες και ανθρώπους που γνωρίζουν την νευροδιαμόρφωση. Αυτό είναι. Και εδώ, δόξα τω Θεώ, ήρθε ο Θεόδωρος Τηλεμάχου, ένας πολύ καλός, καταξιωμένος ψυχίατρος και ως άνθρωπος και ως οντότητα, και φυσικά και η Παναγιώτα Στυλιανού. Παναγιώτα, πέ μας λίγα λόγια για σένα. Πέ μας τον background σου, πώς και μπήκες στον χώρο της ψυχιατρικής. Είναι ένα σημαντικό να σε γνωρίσει ο κόσμος. Βέβαια. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη αυτή τη στιγμή που βρίσκομαι δίπλα σου. Πιστεύω ότι όλα γίνονται στη ζωή μας για κάποιο λόγο. Δηλαδή και οι κακές στιγμές και οι πτώσεις υπάρχουν γιατί κάτι άλλο θα έρθει στη συνέχεια και αν δεν υπήρχαν αυτά δεν θα ερχόταν το επόμενο που είναι καλό. Τώρα, με ρώτησες πώς έγινα ψυχίατρος. Εγώ είμαι πρόσφυγας. Και το ίδιο και ο Πέτρος. Το ίδιο και εσύ. Το θεωρώ μέρος της προσωπικής μου ιστορίας, ένα γεγονός πάνω στο οποίο χτίστηκε και η προσωπικότητά μου, θα έλεγα, γιατί ήμουνα 8 χρονών, ήμουνα μακριά από το σπίτι μου, σε διακοπές. Μάλιστα. Έζησα τον πρώτον αποχωρισμό και το πρώτο μεγάλο τραύμα, θα έλεγα, της ζωής μου, γιατί δεν ήξερα αν θα έρθουν οι γονείς μου να με πάρουν από εκεί που ήμουν διακοπές σε μια θεία ή πότε. Οπότε αυτό με έχει στιγματίσει όπως και τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή θεωρώ ότι αυτή η συνθήκη της προσφυγιάς σε όθησε, σε πρόθυσε. Με πρόθυσε, αλλά έχει και στοιχεία, ας πούμε, του χαρακτήρα μου. Δηλαδή, εγώ μέχρι κάποια φάση της ζωής μου είχα έτσι ένα αίσθημα αποστασιοποίησης, αποξένωσης. Δηλαδή, δεν εντασσόμουν εύκολα σε ομάδες. Ο λόγος, να σου πω τώρα εκ των υστέρων γιατί πιστεύω. Γιατί άλλαξα πολλά σχολεία, ήμουν και καλή μαθήτρια. Κάθε φορά που πήγαινα στο σχολείο, ήρθε ο ξένος, ας πούμε, να πάρει, ήρθαν τα άγρια να διώξουν τα ήμερα, να το πω έτσι κυπριακά. Όπως το λες, ναι. Οπότε, κάπως εύκαλες πολλά διαλύματα παρέα με τον τοίχο. Οι άλλοι ήταν ήδη παρέα μεταξύ τους, κατέβαινε, ας πούμε, που είναι ένα αίσθημα που το βιώνουν πάρα πολλοί άνθρωποι σήμερα, γιατί υπάρχουν μετακινήσεις, υπάρχουν προσφυγοποιήσεις. Υπάρχουν στην κοινωνία καταστάσεις τις οποίες πρέπει να μάθουμε να αντιμετωπίζουμε ατομικά και κοινωνικά. Μπορώ να συνταυτιστώ με αυτό που λες, γιατί και ο πατέρας μου πρόσφυγας, η μητέρα μου από ελληνική καταγωγή, από Ελλάδα, πατέρας μου Κύπριος, από Μόρφου, και εγώ το 78 γέννημα, που σημαίνει είμαι μεταπόλεμο παιδιού. Και μπορώ να συνταυτιστώ γιατί ο πατέρας μου είχε μια δίψα να ξανάρθει στην Κύπρο. Και κάναμε την πρώτη μετακίνηση μας το 83, ξανακάναμε την δεύτερη μετακίνηση το 86, ξανά το 92. Σου καταλαβαίνεις πόσα σχολεία έχω αλλάξει. Δεν θα ξεχάσω το 86 όταν ήρθαμε, ήταν το καιρό της φασαρίας με τη Λιβύη και φοβάται τον πατέρας μου για πόλεμο και είχαμε φύγει ξανά. Αλλά η διέξοδος μου, που το τραύμα ήταν το διάβασμα. Μάλιστα. Δεν ξέρω εσύ. Και σε αυτό θα ταυτιστώ μαζί σου εγώ τώρα, Πέτρο. Σοβαρά. Και εμένα η διέξοδος μου ήταν το διάβασμα. Ναι. Και ένα μεγάλο χαρακτηριστικό το διάβασμα, τα διέξοδος μου, άρεσε μου να μεταξιδεύουν και τα βιβλία και η γνώση. Μάλιστα. Αθήμου που ήμουν τετάρτη δημοτικού στην Αυστραλία, στο Belmont South Public School, ένα σχολείο στο Σίδνεϊ,
βραβεύτηκα πρώτος της τάξης. Και ένα από τα βραβεία ήταν να πάμε σε έναν book stationery και να διαλέξουμε 2 βιβλία. Το ένα βιβλίο ήταν πιλότος. Πάντα είχα σκοπό να γίνω πιλότος. Και το άλλο βιβλίο ήταν ιστορικό. Δεινόσαυροι. Okay. Ήθελα να ξέρω από πού προήλθαμε. Μάλιστα. Ξέρω από τον καιρό του δεινόσαυρου και δείχνει και τους Homo sapiens κλπ. Και μπορεί και αυτό να με χαρακτήρισε για την εξέλιξη της νευροδιαμόρφωσης. Βέβαια. Του evolution. Αυτό δείχνει τις αναζητήσεις σου. Η μια ήταν να πετάξεις, δηλαδή να πας πιο μακριά, όπως και είσαι πρωτοπόρος. Και η άλλη είναι να ψάξεις πίσω τις ρίζες, να ψάξεις τη σύνδεση που υπάρχει με την εξέλιξη του οποιοδήποτε είδους. Σε κάποια φάση, δεν θα ξεχάσω, έγινα αγνωστικός. Ο κόσμος πρέπει να μην ξέρει τι είναι αγνωστικός. Αγνωστικός δεν είναι άθεος, αλλά δεν πιστεύει σε οργανωμένες θρησκείες. Μάλιστα. Θέλει τεκμήρια, όπως τον επιστήμονα. Και άσχετα η μητέρα μου πήγαινε σε κατηχητικό σχολείο στην Αυστραλία κλπ. Και δεν θα ξεχάσω, ήταν τότε ο καθηγητής ο Σακάς, ένας κορυφαίος νευροχειρουργός της Ελλάδας, μεγάλο όνομα σε παγκόσμιο στίβο, και είχε κάνει μελέτες με κάποιους Τούρκους και Ευρωπαίους σε μια περιοχή της Τουρκίας που ονομάζεται Ουρτάν, στα βουνά τα Ουρτάν. Και αυτοί είναι άνθρωποι που ακόμα δεν έχουν εξελιχθεί. Είναι ακόμα στα 4 τους πόδια ή στα 2. Και δεν είναι λόγω γενετικό παραλλαγής, απλώς δεν έχουν κάνει evolve. Και με κάνει fascinate από πού προήλθαμε. Διάβαζα τη βίβλο Αδάμ και Εύας, έλεγα μέσα μου, εντάξει, ο Αδάμ, η Εύα πέσαν με τους λόγους. Μετά ο Αβέλ με το Κάιν, σκοτώνει, υποτίθεται ο Κάιν τον Αβέλ. Μετά η Εύα με ποιον πήγε, με το γιον της. Κάπου εκεί δεν μου άρεσε αυτή η ιστορία. Και γι' αυτό γίνηκα αγνωστικός. Και τι με έφερε πίσω στη δίψα της πίστεως, να πιστεύεις είναι faith is to believe in something you cannot prove. Για να κάνεις και το chat και το AI και το DeepSeek τώρα, τι είναι? Η πίστη είναι to believe in something you cannot prove. You can't prove it. Δεν μπορεί να το ζυγίσεις, δεν μπορεί να μετρήσεις κλπ. Και που λες. Και ως ψυχίατρος γνωρίζεις παραπάνω για όλα αυτά. Και όταν πήγα στο βατοπέδι για πρώτη φορά, πέρασα ένα σημαντικό γεγονός υγείας, πολύ σημαντικό γεγονός, και εψάχνομουν. Και ας είναι καλά, θα το αναφέρω, ο Γιώργος ο Τσάκας που γράφει τις σειρές, που την άλωνα, μου λέει να πάει στο Άγιον Όρος. Και τότε είχα και επαφή και με τον Άντι Χατζικοστή, τον μακαριστό. Και αυτό έχω και μια βάση το σίγμα. Κάτι με συνδέει με τον Άντι. Και σήμερα τον ανάφερα. Και ακόμα και μέχρι το τηλεφώνημα που πήρε ο πατέρας του στο Άγιον Όρος, ήμουν μαζί με τον πατέρα του, τον κύριο Κώστα, όταν τον δολοφονήσαν, γιατί δολοφονήσαν τον άνθρωπο. Και που λες, και δεν θα ξεχάσω όταν πήγα στο Άγιον Όρος, που περιέργεια. Ούτε φίλος με πήρε, κανένας, μόνος μου. Και πήρα και έναν τεχνικό του Παπαέλληνα για κάτι ιατρικά μηχανήματα. Είχε χωρίσει αυτό, σου λέει, πάμε μαζί, πάμε. Τελευταία στιγμή. Και όταν εγνώρισα αυτόν τον παππού, τον Ιωσήφ, τον βατοπεδινό, και μου λέει, πού πας και τρέχεις στη σκιά σου και δεν μπορεί να τη φτάσεις. Εγώ δεν το κατάλαβα το. Πού πας και τρέχεις στη σκιά σου και δεν μπορεί να τη φτάσεις. Πέσει το κατάλαβα. Ο γάτος, τι κάνει, τρέχει τον νούρο, τη σκιά του και δεν μπορεί. Αυτό νιώσε. Αλλά περάσαν χρόνια. Είναι αυτό που λες, μήπως ήταν προσχεδιασμένο να βρεθούμε οι δυο μας. Και όταν μου είπε, μην νομίζεις σε αυτό το γεγονός ο Χριστός δεν είναι παρόν, και που με λεπτομέρειες. Δεν κάτσε να μου πει το όνομα μου που ξέρουν που την πύλη. Α, ενώ τάδε, η δουλειά του. Πράσινη καμιά ατάκα. Ξέρεις, cold reading που λέμε εμείς. Okay? Λέω, εδώ έχω έναν άνθρωπο θεοφώτιστο. Και το Sozo Brain Center, πως για να ξέρει ο κόσμος, ξεκίνησε από το Άγιον Όρος. Αλήθεια. Ναι. Πώς? Τα πρώτα που κάναμε νευροδιαμορφώσεις ήταν σε μοναχούς του Βατοπεδινού. Από εκεί ξεκίνησε. Για να ξέρει και ο κόσμος ιστορικά από πού ξεκίνησε το Sozo Brain Center. Και όταν πήραμε ευλογία, που το γέρουν τα Εφραίμ, αυτό απλώστε το. Και η Παναγία θα είναι μαζί σας. Και μην ανησυχάτε τίποτε. Και θα έρθουν οι κατάλληλοι άνθρωποι και μη κατάλληλοι θα φεύγουν. Σιγά σιγά. Και εκεί φτάσαμε. Το θέμα μας σήμερα που θα αναφέρουμε στον κόσμο είναι πάρα πολύ επίκαιρο, είναι η άνοια.
Η άνοια βασικά που θερίζει και στην Κύπρο είναι η 4η αιτία θανάτου, είναι η αλλίωση του εγκεφάλου. Από την σκοπιά της ψυχιατρικής. Τι είναι η άνοια? Η άνοια είναι έτσι ένα σύνδρομο, το οποίο τα κύρια συμπτώματα είναι οι δυσκολίες στη μνήμη, στη συγκέντρωση. Μπορεί να υπάρξουν όμως, να δούμε και κατάθλιψη σε ένα άτομο με άνοια, μπορεί να δούμε κινητικά προβλήματα. Όπως το Πάρκινσον, ναι, ως δευτεροπαθής που την άνοια. Ως δευτεροπαθής, ακριβώς γιατί υπάρχει εκφύλιση σε διάφορα σημεία του εγκεφάλου, σε διάφορες ανατομικές δομές του κεντρικού νευρικού συστήματος. Και μέχρι σήμερα ο κόσμος πάντα θα ρωτά, εντάξει, τι είναι οι θεραπείες. Το θέμα είναι τι είναι η διάγνωση πρώτα. Είναι η διάγνωση βέβαια, γιατί υπάρχουν οι αναστρέψιμες άνοιες που είναι ένα 10%, υπάρχουν και αυτές που λέμε μη αναστρέψιμες άνοιες, οι οποίες είναι εκφυλιστικές κυρίως. Η πρώτη άνοια που ξέρει όλος ο κόσμος και πιο συχνή είναι το Alzheimer. Ναι, δηλαδή όταν μιλάει ο κόσμος για άνοια λέει Alzheimer. Ναι. Και η δεύτερη που ξέρουμε εμείς στη βιβλιογραφία είναι η αγκιακή άνοια. Ναι. Και μετά πάμε σε πιο σοβαρές, frontal temple, μετώπιο κροταφική. Και μετά πάμε στο Karakov και μετά πάμε στο Lewy body και συνεχίζουμε. Μάλιστα. Μέχρι σήμερα η αντιμετώπιση ήταν η φαρμακευτική αγωγή. Ακριβώς. Και κάποια άλλα συστήματα στήριξης της οικογένειας. Σαφέστατα. Όπως τη ψυχοθεραπεία. Χρειάζεται. Και για το ίδιο άτομο και για τους συγγενείς γύρω, που γίνεται και λίγο βάρος για τους συγγενείς, το ίδιο άτομο, γιατί δεν μπορεί να λειτουργήσει, έχει μια σύγχυση και στα κινητικά και στα καθημερινά. Δεν μπορεί να προσαρμοστούν σε έναν νέο χώρο αλλαγής. Ή μπορεί να έχουν εκρήξεις θυμού. Εκρήξεις θυμού, επιθετικότητα. Δημιουργεί εντάσεις στην οικογένεια, αυτό, αϊπνία. Αυτά πρακτικά πολλές φορές είναι δύσκολο να τα αντιμετωπίσει και να τα λύσει το περιβάλλον. Και εκεί πρέπει να παντρώσει και η ψυχιατρική ιατρική και η νευρολογική, μαζί με τη φαρμακευτική προσέγγιση. Όμως με βάση το μελετό ξέρουμε και τα φάρμακα ως ένα σημείο που να βοηθήσουν. Προπάντως τα συμπτώματα. Ακριβώς. Σωστά τα λέμε? Γιατί πρέπει να καταλάβει ο κόσμος δεν είναι ανατρέψιμο αυτό. Όπως είπαμε, είναι μη ανατρέψιμο. Είναι αλλοιώνεται όπως ένα φύλλο, αν δεν το ποτίζεις, αν δεν τρέφεται σωστά, αν δεν οξυγόνεται, αν δεν φεύγουν τα μετάβλητα. Εντάξει, σιγά σιγά αλλοιώνονται αυτά τα κύτταρα. Και ανάλογα που αλλοιώνεται, θα βλέπει και ο συγγενής τα συμπτώματα. Ανάλογα της ακριβώς περιοχής. Και εδώ ερχόται η Σόζο, που έχουμε μια ομάδα που κάνουμε αξιολογήσεις, χρησιμοποιούμε τα καλύτερα scales του κόσμου, γιατί ο κόσμος πρέπει να ξέρει τι σημαίνει scales, κλίμακες αξιολόγησης. Κλίμακες αξιολόγησης. Που αξιολογούν, είναι πολυθεματικές αυτές οι κλίμακες, αξιολογούν ψυχική κατάσταση, αξιολογώντας, δηλαδή υπάρχει κλίμακα για το άγχος, για την κατάθλιψη, για το στρες, για τον ύπνο, και κλίμακα για τις γνωστικές ικανότητες. Σωστά. Όπου με βάση αυτήν κυρίως την κλίμακα των γνωστικών ικανότητων διακρίνουμε σε ποιο στάδιο, αν είναι ήπια, μέτρια, σοβαρή η άνοια που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Και επίσης κάνουμε και εμείς ως Σόζο Brain Center με τους νευροφυσιολόγους μας εγκεφαλογράφημα. Ναι, το εγκεφαλογράφημα σαφέστατα γίνεται, γιατί θα πρέπει να προηγηθεί μιας θεραπείας διακρανιακής διέγερσης. Και επίσης να είμαστε σίγουροι ότι δεν έχει επιληπτικές κρίσεις, για να μπορούμε να εφαρμόσουμε. Να μην έχει αντένδειξη. Αντένδειξη, σωστά, για αντένδειξεις. Ναι. Το άλλο, κάνουμε σωστές κλινικές εξετάσεις, η ομάδα μας, οι νευρολόγοι μας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ, Πέτρο, θυμάμαι κάθε φορά να λέω, Πέτρο, πού έμαθες να κάνεις την νευρολογική εξέταση? Δηλαδή είναι η πιο λεπτομερής εξέταση που έχω δει και έχω δουλέψει, ας πούμε, έκανα την ειδικότητα μου της νευρολογίας, έχω συνεργαστεί με νευρολόγους κλπ. Έτυχε να μου κάνουν με ένα νευρολογική εξέταση για κάποια συμπτώματα, ας πούμε, κλπ. Αλλά όχι τόσο. Πού έμαθες τόσο νευρολογική? Μάλιστα, στο Πανεπιστήμιο του Σίδνεϊ είχα έναν καθηγητή, τον Dr. Nick Lucas. Θα είναι μαζί μας σε 2 εβδομάδες. Και θα χαρώ πάρα πολύ να το γνωρίσεις. Ναι. Είμαστε και μαζί
στην Ελβετία, Ναι. που εκπαίδευα γιατρούς, γιατί ως Σόζο γνωρίζει, εκπαιδεύουμε και γιατρούς διεθνείς, να ξέρει ο κόσμος. Εκπαιδεύουμε από νευροχειρουργούς εγκεφάλου, νευρολόγους, ψυχίατρους, γενικούς παθολόγους. Έχουμε εκπαιδεύσει μια μεγάλη γκάμα της ιατρικής. Αυτή τη στιγμή έχω εκπαιδεύσει πέρα από 120 γιατρούς. Μέσα σε 1,5 χρόνο. Να ξεκαθαρίσουμε τι σημαίνει αυτό εκπαίδευση. Δηλαδή, κάνουμε training workshops. Training workshops. Εκπαιδεύουμε τη μέθοδο. Για τη μέθοδο. Τη μέθοδο και το πρωτόκολλο. Και το πρωτόκολλο. Γιατί είναι πολύ σημαντικό όταν αντιμετωπίζει έναν άνθρωπο να έχει ένα πρωτόκολλο. Το οποίο πρωτόκολλο έχει συνταχθεί από νευρολόγους, νευροφυσιολόγους, νευροεπιστήμονες του εγκεφάλου. Ναι, ακριβώς. Με βάση βιβλιογραφία. Ομάδα, με βάση τη βιβλιογραφία τη σύγχρονη. Ακριβώς. Και τι έγινε, όταν ήμουν στην τάξη του συγκεκριμένου καθηγητή, μου έλεγε πάντα ο Dr. Nick Lucas στο Πανεπιστήμιο του West Sydney, που είναι ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια στον κόσμο αυτή τη στιγμή και πέρσι βραβευτήκε νούμερο 1 στον κόσμο, η ιατρική σχολή του. Γυρίζει και λέει: The issue is not in the tissue. Το θέμα δεν είναι μες στο ιστό. The issue is always going to be in the brain. Αυτό αρπάξα. Και επειδή πέρασα και εγώ χρόνιο πόνο, που ο κόσμος μπορεί να μην ξέρει, είναι ομοιαλγίες, χειρουργία στη μέση 3 φορές, όμως δεν μπορούσα να κοιμηθώ, σκέφτηκα ψυχίατρους, συναδέλφους σου, νευρολόγους με διάφορα και δεν μπορούσε. Γι' αυτό ψάξα και εγώ την νευροδιαμόρφωση. Και εδώ είμαστε σήμερα. Και αυτή ήταν η δίψα μου να μάθω καλά την ανατομία και την νευροφυσιολογία και την παθοφυσιολογία. Έχεις διδάξει και ανατομία. Ακριβώς. Μπράβο, εδώ είναι που είναι η γνώση. Μάλιστα. Ήμουν βοηθός καθηγητής για 3 χρόνια ανατομίας, δίδασκα ανατομία στα εργαστήρια και ένα από τα ενδιαφέροντα μου ήταν το head and neck anatomy. Δίδασκα πάντα head and neck anatomy. Φυσικά έκανα για 13 εβδομάδες κάνεις όλη την ανατομία. Ναι. Δίδασκα φοιτητές ιατρικής σχολής μέχρι 3ο έτος. Και πάντα στο εργαστήριο μου, εκεί που έπρεπε να έχει 20 με 25 φοιτητές, εγώ είχα 40. Γιατί τους έλεγα την ιστορία πίσω από την ανατομία. Και επειδή οι φοιτητές τους άρεσε η ιστορία, Σαββάτα άνοιγα έξτρα μάθημα, χωρίς να πληρώνουμε, γιατί ήμουν staff και είχα την κάρτα, και πήγαινα και άνοιγα το χώρο της ανατομίας και έρχονταν όλοι οι φοιτητές. Και όχι οι δικοί μου, και άλλοι. Και εγώ κάθομαι εκεί και είναι, ξέρεις, με τα flags, ξέρεις τα flags, ναι. wet labs. Ναι. Γιατί όμως δεν ξέρει η ανατομία, είναι με πραγματικά πτώματα. Και ήξερα όλες τις λεπτομέρειες που πίσω. Ναι, φοράμε, τι σημαίνει, άνοιγμα, δοχείο. Γκάιρες, τι σημαίνει γκάιρες, όπως το γύρο. Γύρω. Πολλές λεπτομέρειες. Okay? Ναι. Και επειδή ήταν λατινικά και ελληνικά, τα επάντρωσα μαζί. Και σε ένα άλλο πανεπιστήμιο, το Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο του Σίδνεϊ, δίδασκα φοιτητές εκεί επίσης, νοσηλευτές και γιατρούς, πάλι παθοφυσιολογία. Στο ένα πανεπιστήμιο δίδασκα ανατομία και το άλλο την παθοφυσιολογία, που έχει να κάνει με ιστολογία, μικροσκόπια, the pathophysiology, heart, lungs, και έτσι τα επάντρωσα και τα δύο μαζί. Αυτή είναι η βάση της γνώσης. Και ο Dr. Nick Lucas μου έμαθε τα τεστ του εγκεφάλου. Τεστ του στελέχου, τεστ του μεσολόμπη, τεστ του κεντρικού νευρικού συστήματος και του περιφερειακού, κρανιακές νεύρες. Μάλιστα. Και επειδή ήμουν και λίγο σπασίκλας, ναι, δεν είναι καλά τα λέμε, αλλά ναι, είχαμε βραβευτεί το πρώτο βραβείο του Πανεπιστήμιου, το Dean's Medal. Και επειδή είχαμε το πιο ψηλό GPA, General Point Average, βραβεύτηκα για όλη την Αυστραλία πρώτος φοιτητής της χρονιάς, με βάση του βαθμού, και το Golden Key International Honor Society. Αν το ψάξει κάποιος, δεν το βάζω στον τοίχο, δεν μου άρεσε αυτά, είναι σαν το Νόμπελ για τους φοιτητές. Με αυτό το χαρτί μπορεί να βρεις δουλειά που θέλεις. Γιατί ο άλλος ξέρει, το IQ σου είναι πάνω από 132 και πάνω. Αυτό δεν μπορεί να το ασφισβητήσει κανένας. Ναι, και γι' αυτό είναι και δύσκολο, Ιώτα, να μιλάω με απλό κόσμο. Κατάλαβες. Ναι. Αυτό είναι το θέμα. Πηγαίνοντας πίσω ξανά στην άνοια. Αυτή τη στιγμή εμείς ως Σόζο χρησιμοποιούμε τη διακρανιακή διέργεση. Είναι το TDCS. Οι συσκευές μας είναι ιατρικές εγκεκριμένες, είναι ασφαλές, έχουν περαστεί και από τα Υπουργεία
και το χρησιμοποιούμε εδώ και 2 χρόνια. Και έχουμε αρκετό καλό αποτέλεσμα. Έχουμε αναρτήσει και πολλά πάνω στο Facebook, στα social media. Έχουμε πέρα από 1.800 τώρα ασθενείς. Έχουμε μεγάλη γκάμα που κάνουμε ταξονόμηση, τα αρχικά αποτελέσματα που τις αξιολογήσεις που κάνουμε, μέσο αποτελέσματα και τελικό. Και τώρα έχουμε ένα φοβερό εργαλείο που έχουμε συνεκπαιδευτεί μαζί εκπαιδευτεί. Ναι, ξέρεις, το TPS. Ο νους μου, επειδή μιλούσες για δεδομένα και είπες φοβερό εργαλείο, ξέρεις τι σκέφτηκα, λέω, σίγουρα έχουμε κάποιο άτομο για έρευνα, για να δημοσιεύσει ερευνητικά δεδομένα. Έχουμε αυτή τη στιγμή ως Σόζο, δεν το γνωρίζεις, έχουμε την Αργυρό, που είναι απίστευτη νευροεπιστήμονας, πάρα πολύ γνώση και από την Αγγλία, στο Νότιγχαμ, και έχουμε και μια άλλη ερευνήτρια που ξεκινά μαζί μας. Το καλό του Σόζο έχουμε επαντρώσει και τις δημοσιεύσεις και την επιστήμη και τις καλές συνεργασίες με καλά πανεπιστήμια. Και εδώ στην Κύπρο, αυτή τη στιγμή. Όπως το γιατρό τον κύριο Σαμούτη, που θα κάνουμε και με αυτό μια ωραία συνέντευξη στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Το εργαλείο μας ποιο είναι αυτή τη στιγμή? Η γνώση. Εγώ πολλές φορές τους λέω, δεν είναι το μηχάνημα. Είναι να ξέρεις πού να χτυπάς, πού να βρίσκεις τους οδούς. Και αυτό που έχει ανακαλύψει η Σόζο είναι τα neural pathways, τα neural networks, τα νευρικά δίκτυα. Αυτό μας έκανε πρωτοπόρο, παγκόσμια. Και ας είναι καλά και ο Dr. Sergey, I want to thank Dr. Sergey Simosya, τον νευρολόγο και τον φυσιολόγο, και μέσω αυτά τα νευροδίκτυα είναι αυτά που μας ξεχωρίζουν. Γιατί αν ξέρεις τους οδούς και από πού πάεις και τι κάνει ο κάθε οδός, που κάθε χώρος του εγκεφάλου, έχεις αυτά τα απίστευτα αποτελέσματα. Να βλέπεις ένα γιατρό σήμερα που ήρθε από τη Γερμανία, το Βερολίνο, την πρώτη φορά ήρθε με ένα πυρική καρέκλα, όταν έκανα εκπαίδευση στην Ελβετία, και αυτή τη στιγμή περπατά με το rollator. That's amazing. Και ο ίδιος δεν έχει αντιληφθεί τη βελτίωση του. Γιατί πολλές φορές, λόγω της καταπλάκας σκλήρυνσης και έμεινε παραπληγικός, δεν δουλεύει σωστά και η γνωστική λειτουργία του. Ο μετώπιος λόβδος. Πολλές φορές έτυχε ένας που είχε upper motor neuron lesion, το ALS που λέμε, νόσος κινητού, να περπατά μπροστά μας για πρώτη φορά, που για 6 μήνες η γυναίκα του το βάλε μέσα στο ίδρυμα, γιατί δεν μπορούσε να φροντίσει τον άντρα της, στην Ελβετία, και να περπατά μέσα. Και του λες περπατάς. Και ακόμα δεν το έχει καταλάβει. Δεν έχει σύνδεση ότι βαδίζει. Ακριβώς, ναι. Κατάλαβες. Αυτό είναι. Και ένα από τα εργαλεία μας που έχουμε αυτή τη στιγμή και είμαστε πρωτοπόροι στην Κύπρο είναι το TPS. Χτυπούμε με το TPS, αυτό το πιστολάκι που είναι υπέρηχος, shockwave. Επικεντρώνεται σε millijoules, η ενέργεια, μέχρι 8 πόντους διαπερνά μέσα στον εγκέφαλο. Πάει σε βάθος. Πάει σε βάθος. Επίσης αναπλάθει τα BDNF factors, τους νευροβλάστες, αυτό που θέλουμε σε αυτή την περιοχή, και κάνει και έναν ωραίο καθαρισμό. Εκεί που είναι οι νευρώνες, οι νευροσυνάψεις, εκεί που είναι οι β-αμυλοειδές πλάκες. Γιατί ο κόσμος πρέπει να γνωρίζει τι είναι αυτές οι πλάκες. Είναι αυτές που πάνε μεταξύ τα δύο καλώδια που επικοινωνούν και κάνει contact. Είναι όπως τον κάρβουνο μες στο αυτοκίνητο, πας στα sparks και δεν κάνει καλή καύση λόγω αυτού του καρβόνου. Αυτά τα ασβεστώματα. Είναι σαν να μαζεύουν άλλα όπως το είπες, οι μπαταρίες, αυτό να είναι. μην κάνουν επαφή με τους πόλους. Εσύ ως ψυχίατρος που χρόνια δούλευες στον χώρο και στην φαρμακευτική αγωγή, και είναι η αγωγή σου, μαζί την ψυχοθεραπεία και τόσα άλλα πράγματα που κάνεις. Πώς βλέπεις την νευροδιαμόρφωση που προσφέρει η Σόζο? Πραγματικά, γιατί έχεις δουλέψει και στο ψυχιατρίο χρόνια, έχεις μια μακρά ιστορία στη ψυχιατρική. Έχω μια μακρά ιστορία και κάποιο διάλειμμα από αυτή την ιστορία που πιστεύω ότι ήταν γραφτό να κάνω το διάλειμμα για να ξαναξεκινήσω έτσι να θέλω να μάθω καινούργια πράγματα και να ενταχθώ στη Σόζο. Στην αρχή ήρθα με κάθε επιφύλαξη, για να είμαι ειλικρινής. Γιατί είχες και κόσμο που σου λέει μην έρθεις στο Σόζο. Ναι, είχα και κόσμο που μου το είπες μετά από κάποιους μήνες. Το είπα, ναι, γιατί είχα και κόσμο που πραγματικά και είχα αυτή την κουβέντα και προχτές με έναν παλιό φίλο που ήταν από τον καιρό που ζούσα στο προσφυγικό το χωριό και έκανα τις πιο δυνατές φιλίες. Ήσουν μια αφορμή για να ξαναβρεθούμε,
γιατί είχαν ζητήσει τη βοήθεια σου και έτσι βρεθήκαμε. Και μου λέει πώς και εδώ, λέω, στην αρχή ο κόσμος μου λέει μην πας να συνεργαστείς με με την ομάδα Σόζο, με τον Πέτρο Κάτω και οτιδήποτε. Ναι. Πιο πολύ εσύ είσαι ο στόχος, Πέτρο, εντάξει, το ξέρεις, ας σου πω για ποιο λόγο πιστεύω είμαι ο στόχος. Έρχεται ο ένας και λέει δεν είσαι γιατρός. Σωστά. Σωστά. Τελείωσα οστεοπαθητική. Άσχετα αν ήμουν βοήθος καθηγητής ανατομίας. Πρώτο αυτό. Άσχετα αν έχω κάνει μεταπτυχιακά και απλώς είναι τίτλος doctor, όχι MD. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε σήμερα στο Σόζο. Okay? Δεν είμαι MD. Προκαταλάβει ο κόσμος. Το άλλο είναι, έφυγα από την οστεοπαθητική σχεδόν δεν εξασκώ την οστεοπαθητική και είμαι στο χώρο αυτή τη στιγμή της νευροδιαμόρφωσης. Νευροδιαμόρφωση είναι neuromodulation. Είμαστε εμείς, όχι ως νευροεπιστήμονες, που ερχόμαστε και γνωρίζουμε που να στοχεύσουμε τον εγκέφαλο. Μη επεμβατικά. Μάλιστα, και πλήρης ασφάλεια. Είναι μη επεμβατικά. Ακριβώς, ναι. Αλλά και η ομάδα μας η νευροχειρουργική είναι η επεμβατική. Okay? Και λέει ο ένας, μα πώς γίνεται ο ένας να φεύγει από ένα χώρο, να έχει τόση αγάπη και τόση ζήτηση, γιατί έχουμε κλειστά ραντεβού, τουλάχιστον εγώ προσωπικά 9 και 11 μήνες, και προσπαθώ συνέχεια να τα στέλνω τα περιστατικά στους ψυχίατρους, βλέπεις με. Συνέχεια. Εγώ συνεργάζομαι με όλους, και ορθοπαιδικούς και όλους. Και ακόμα αυτός ο άνθρωπος να υπάρχει. Και ένα πράγμα είναι η αγάπη για τον άνθρωπο. Ναι. Η Παγκόσμια Οργάνωση Υγεία, θυμώ ο πρόεδρος μια φορά, ξέρεις τι είπε. Η υγεία δεν είναι μόνο να δίνεις κάτι σε κάποιον άνθρωπο. Ένα φάρμακο ή ένα πρωτόκολλο ή μια θεραπεία ή ένα TPS ή διακρανική διέργεση ή διακρανική πανμική διέργεση. Η υγεία είναι να ακούεις τον άνθρωπο. Δρομερό τούτο. Όταν ακούεις τον άνθρωπο, ο άνθρωπος ακούει τον εαυτό του. Μάνα, είναι τρομερή κουβέντα. Το πιο σημαντικό πράγμα αυτή τη στιγμή είναι όταν βλέπεις τον άνθρωπο σου, βλέπεις τον Θεό σου. Αυτό πιστεύω. Και όταν βλέπω έναν άνθρωπο με άνοια, βλέπω τη γιαγιά μου με άνοια. Γιατί, επειδή είναι και κάτι προσωπικό. Και επειδή ξέρω ότι σε κάποια φάση ο εγκέφαλος μου θα λιωθεί και πένα. Ναι. Και ο πατέρας μου πέρασε άνοια και περνά, το γνωρίζεις. Όταν τον υποδεχτήκαμε στη Σόζου και αγκαλιάσαμε το και κάναμε όλα τα τεστ, τελικά μάθα ο παπάς μου είχε άνοια. Δεν ήταν μόνο κατάθλιψη. Και αυτή τη στιγμή που έχουμε δουλέψει πάνω του ούτε 2-3 μήνες, όλο το προσωπικό εδώ που βλέπει και ακούει, εντάξει, είναι απίστευτα τα αποτελέσματα. Γιατί είναι σημαντικό να αφήσουμε και μια κληρονομιά πίσω και στα παιδιά μας και στα εγγόνια μας. Γιατί είμαστε άνθρωποι. Και ο άνθρωπος είναι αυτός που βλέπει προς τα πάνω. Και θα σου πω ένα ιστορικό που μου είπε ο Γέρον Παΐσιος. Θα σου το πω. Το Γέρον Παΐσιο το γνώρισα το 1988 στην Αυστραλία. Ο Άγιος Παΐσιος τώρα. Άγιος Παΐσιος. Στην Αυστραλία. Είχε έρθει στην Αυστραλία και επισκέφτηκε. Και εκεί που κάναμε κατήχηση, μας μίλησε. Και γυρίζει και μου λέει: γιατί ανάβεις το κεράκι? Εγώ νόμιζα: oh, you open the candle, you know, light the candle for prayer, whatever. Όχι. Είναι και αυτό. Το κερί συμβολίζει το νου του ανθρώπου. Ακού τι μου είπε. Την ώρα που βάζεις και ανάψεις το κερί, βάζεις φως. Να αρτιφώτισεις τον άνθρωπο. Μάλιστα. Τι βάζουμε εμείς? Φωτόνια, ενέργεια στον άνθρωπο. Μάλιστα. Την ώρα που βάζεις το κερί και έρχεται το φως και η θερμότητα, εντάξει, αρχίζει και μαλακώνει. Πλάθεται το κερί, το σκληρό. Τι κάνουμε εμείς? Αναπλάθουμε κύτταρα. Οι οδείς. Αναπλάθουμε τους νευρώνες. Ναι. Και αλλάζουμε αυτό το σκληρό το κερί όπως το θέλουμε. Μάλιστα. Με τη θερμότητα και με την αγάπη. Αυτό κάνουμε στην νευροδιαμόρφωση. Ο σκοπός του Σόζο είναι να ξαναβάλουμε την Κύπρο μας πάνω στο χάρτη της καινοτομίας της νευροδιαμόρφωσης του εγκεφάλου. And we will do it. Okay, so κλείνοντας, θέλω να ενημερώσω τον κόσμο. Η Σόζο Brain Center είναι πρωτοπόρη, είναι καινοτόμη. Ο CEO μας, ο Μάθιου Παπαδόπουλος, θέλω να το αναφέρω, είναι αυτός που ίδρυσε το όνομα Σόζο, εντάξει, και είπαμε ένα πράγμα. Θα φέρνουμε τα καλύτερα ιατρικά, επιστημονικά συστήματα στη Σόζο. Και στην Κύπρο και όπου υπάρχει Σόζο Center. Ένα από αυτό είναι το TPS, το Transpose, που είμαστε πρωτοπόροι, το High Definition σύστημα που είναι και κρανιακό και σπονδυλικής, και επίσης
το βάκους, το πνευμονογαστρικό Πολύ ωραία. και τόσο άλλα συστήματα που έχουμε. Μαζί με τα πρωτοπόρα μας πρωτόκολλα μέσω τα νευροδίκτυα. Neural networks διαμορφώνουμε. Θέλω να σε ευχαριστήσω ξανά. Εγώ σε ευχαριστώ. Ο Σόζο που μας δέχτηκες, που μας αγκάγιασες. Ο σκοπός είναι να δώσουμε ένα νόημα ζωής στον άνθρωπο. Γιατί ζει. Εδώ μου δίνεις πάσα. Είναι το colostrum. Consciousness. Meaning of life. Όπως είπε ο Dr. Viktor Frankl. Λοιπόν, είχα επιφύλαξη, η μόνη μου επιφύλαξη ήταν να έρθω στη Σόζο εμένα. Αυτά που άκουσες ήταν επιφυλάξεις άλλων ανθρώπων που έλεγαν μην πάει. Και καλά κάνανε. Αλλά η προσωπική μου επιφύλαξη, ξέρεις ποια ήταν? Το όνομα. Το Σόζο. Τι όνομα ρε παιδί μου είναι αυτό, δηλαδή τι ιδέες μεγαλείου έχουν τούτοι οι άνθρωποι να γράψουν Σόζο, ποιον κόσμο θα σώζουν. Και για να αντέξω να έρθω στη Σόζο, το μετέφρασε ο δικός μου εγκέφαλος, Σόζο. Μας βοηθά δηλαδή με τους τρόπους της αυτή η εταιρεία, με τις θεραπείες της, με την πολυθεματική της ομάδα, να ζήσουμε καλύτερα. Να είναι ευλογημένο. Σε ευχαριστώ και ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που μας παρακολουθά και ελπίζω να αξιοποιήσουν αυτές τις λίγες κουβέντες, τις απλές και όμορφες, και απολογούμε αν τα αγγλικά μας, ακόμα και η ανατομία δεν είναι σωστή, οτιδήποτε, γιατί είναι μια ανοιχτή κουβέντα. Εντάξει, εμείς επικοινωνήσαμε. Να είναι ευλογημένο. Ευχαριστώ. Και εγώ.